Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Εγώ θα πρέπει να παραδεχτώ ότι πολλά από αυτά δεν τα γνωρίζω, από αυτά τα εργαλεία που χρησιμοποίησατε και θα με ενδιαφέρει έτσι να μάθω κάποια πράγματα παραπάνω. Θα ήθελα, αν σας είναι εύκολο, να ρωτήσω κάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η προσέγγιση του σχεδιασμού και του σχεδιαστή σαν αρχιτέκτονα, έτσι όπως το ανέφερε και ο κύριος Ψερομήλικος στην εισαγωγή. Μ' αρέσει αυτή η λογική ότι είμαστε αρχιτέκτονες των εμπειριών των μαθητών, φοιτητών, ανεξαρτήτως βαθμίδας, εγώ θα ήθελα έτσι να το προσεγγίσω. Και θα ήθελα, αν γίνεται, να μου πείτε, από όσο γνωρίζω, συνεχίζουμε και εστιάζουμε όταν διδάσκουμε, εκπαιδεύουμε τους διάφορους εκπαιδευτικούς στη δημιουργικότητα, συνεχίζουμε να εστιάζουμε σε εργαλεία και όχι στην σχεδιαστική σκέψη κτλ. Πώς μπορούμε έτσι να σταματήσουμε να περιορίζουμε τη δημιουργικότητα? Φοβάμαι ότι συνεχίζουμε να περιορίζουμε τη δημιουργική σκέψη ακριβώς γιατί κολλάμε σε συγκεκριμένα εργαλεία και δεν αφήνουμε έτσι τη σκέψη να ανοίξει του αρχιτέκτονα προς την συνολική εμπειρία. Ναι, από την εμπειρία μας από όλη αυτή τη διαδικασία, δεν ξέρω αν θέλει να πει κάτι και ο κύριος Ψαρομήλικος, είναι ότι να πω ότι βοηθάνε πολύ τα εργαλεία οπτικοποίησης. Δηλαδή, το Cadmos βοήθησε και οι έρευνες αυτό λένε ότι αυτά τα εργαλεία που οπτικοποιούν ουσιαστικά τη σκέψη σε βοηθάνε να διευρύνεις τη δημιουργική σου σκέψη. Βλέποντας το οπτικοποιημένο, ουσιαστικά βλέπεις όλες τις δυνατότητες. Επίσης, ο σχεδιασμός είναι μια επαναληπτική διαδικασία, μια κυκλική, όπως ανέφερα πολλές φορές. Δεν αρκεί απλά να φτιάξουμε ένα σχέδιο. Πρέπει να αφήσουμε χώρο για την αβεβαιότητα. Πρέπει να το ξαναβελτιώσουμε. Πρέπει να αναστοχαστούμε πάνω στα προφίλ των εκπαιδευομένων, πάνω στις ανάγκες τους, πάνω στη στοχοθεσία. Είναι μια διαδικασία που δεν έχει, ας πούμε, ένα τελικό αποτέλεσμα, αλλά συνεχώς είναι επαναληπτική και συνεχώς έχει ως στόχο τη βελτίωση και την καλυτέρευση και την πιο δημιουργική έκφανση του σχεδίου. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη, ναι. παρέμβαση, γιατί είμαστε σε μια μικρή ομάδα. Αυτό που απάντησε κυρίως η Πόπη ήταν, γιατί τώρα εσείς δεν έχετε εικόνα τι σημαίνει εργαλείο που είπε προηγουμένως Cadmos κλπ. Να βάλω τη διάσταση στην εξής. Όλοι οι επαγγελματικοί κλάδοι, πείτε μου έναν, που δεν έχει μια εργαλειοθήκη. Αν ρωτήσω εμάς, σαν εκπαιδευτικούς που είμαστε όλοι, ποια είναι η δικιά μας εργαλειοθήκη? Θα μου πείτε ότι είναι το Word, το PowerPoint. Μην τρελαθούμε, δεν το έφτιαξε αυτό η Microsoft για να κάνουμε μάθημα εμείς. Εμείς το αξιοποιούμε έτσι. Άρα λοιπόν δεν έχουμε εργαλειοθήκη. Αυτό που είδατε λοιπόν σαν Cadmos είναι και αυτή η ερευνητική προσέγγιση, αλλά είναι χρόνια δημοσιευμένο στην αγορά, είναι κοντά σε αυτόν που κάνει learning design. Τον βοηθά να οπτικοποιήσει, γι' αυτό το επιλέξαμε και στα πειράματά μας, για να έχουν ένα κοινό σημείο αναφοράς. Όλοι όσοι επεξεργάζονται ένα σχέδιο και έχουν τις ιδέες με τις δραστηριότητες, τους σπόρους και όλα αυτά που βάζει κανείς επάνω τους στόχους. Άρα αυτό είναι το εργαλειακό κομμάτι. Το άλλο είναι το γνωστό φαινόμενο. Βάζουμε στις τάξεις τον διαδραστικό πίνακα και φεύγουμε. Μα δεν πρόκειται ποτέ κανείς να κάνει πραγματικό σενάριο επειδή έβαλε. Το σενάριο μετράει. Και όχι το εργαλείο. Ποιο είναι το σενάριο που σκέφτηκε το Υπουργείο να κάνει, οποιοδήποτε Υπουργείο, έτσι δεν κατηγορώ κανέναν, για να βάλει μια τεχνολογία? Η τεχνολογία έρχεται μετά. Σε ποιο σενάριο υπηρετεί? Να βάλουμε διαδραστικούς? Ωραία, και στην Αμερική γεμίσανε όλα τα σχολεία με τάμπλετ. Τι έγινε? Τώρα τα ξυλώνουνε. Στην Αμερική τα ξυλώνουν όλα αυτά. Και στη Σκανδιναβία τα βγάζουν από παντού που ήταν εγκατεστημένα. Ναι. Αυτό. Αυτό θα συμφωνήσω, και έτσι όπως μιλήσαμε για αρχιτεκτονική και επειδή μιλάμε και για δημιουργικότητα, θα μπορούσαμε να πούμε ακριβώς ότι και σε μια ταινία το σενάριο είναι που μετράει και όχι τα ψηφιακά εργαλεία που έχουμε τελικά για να την αποδώσουμε στο κοινό μας. Ακριβώς επειδή μιλάμε για δημιουργικότητα, δανείζουμε κάτι και από μια άλλη τέχνη, την τέχνη του κινηματογράφου. Άμα δείτε το πρότυπό μας, το Learning Design πρότυπο, έχει αυτή τη θεατρική μεταφορά. Σκηνή, role play, ηθοποιούς κλπ. Αυτή είναι. Αν στο IMS, ακριβώς αυτό χρησιμοποιεί. Δεν είναι τυχαίο. Άρα εμείς είμαστε ο σκηνοθέτης αυτού του πράγματος. Τώρα μπορούμε να έχουμε ένα καλύτερο ηθοποιό, ένα λιγότερο. Αυτά είναι τα μέσα μας ή τα μέσα, αντί για PowerPoint, να έχουμε κάτι καλύτερο. Αυτό είναι στην ουσία. Ωραία. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Σταματόπουλο, που θα ήθελε να ρωτήσει κάτι, φαντάζομαι. Συγγνώμη.
αισθάνομαι λίγο άβολα γιατί δεν είμαι πολύ εξοικειωμένος με όλα αυτά και θα ήθελα, Γιάννη, δεν ξέρω, η κυρία που παρουσίασε, συγγνώμη, δεν συγκράτησα το όνομα, να μας πείτε δύο κουβέντες. Εγώ διαβάζω, τα εργαλεία μου είναι οι βιβλιοθήκες μου, τα άρθρα που βρίσκω. Πώς μου προτείνετε δηλαδή να αλλάξω τον τρόπο που θα λειτουργώ? Ωραία η τεχνολογία, τώρα χαίρομαι που είμαστε όλοι μαζί εδώ. Πραγματικά χαίρομαι αυτή τη σχέση. Θέλετε λίγο να με βοηθήσετε? Ευχαριστώ. Εσύ να μιλάς πρώτα. Μην μιλάω. Επειδή στο να πω ότι ουσιαστικά αυτό που εμείς προτείνουμε και λέει και η Διεθνής Βιβλιογραφία, ότι πλέον ο ρόλος του εκπαιδευτικού έχει μετατοπιστεί από διεκπαιρεωτής, ουσιαστικά έχει γίνει σχεδιαστής μαθησιακών εμπειριών. Βασιζόμαστε συγγνώμη, έχει ένα σκυλάκι εδώ πέρα. Δεν πειράζει, το χαιρόμαστε. Ναι, δεν είναι δικό μου στην γειτονιά. Στο κοινωνικό επικοδομισμό που λέει ότι ο μαθητής είναι πάνω απ' όλα, επομένως σχεδιάζοντας, δηλαδή δίνοντας έμφαση στο σχέδιο και στον μαθητή πρώτα και στη τεχνολογία, η οποία όμως να εξυπηρετεί τη μάθηση και όχι ως αυτοσκοπός, μέσα από επαναληπτικές διαδικασίες δημιουργικές βελτίωσης και αναστοχασμού, ουσιαστικά μπορούμε να πετύχουμε ένα καλό σχέδιο και μετά να εφαρμόσουμε αυτό το σχέδιο σε μάθημα. Ότι δηλαδή... Συγγνώμη, το σχέδιο είναι για να μάθει, να μεταφέρω τη γνώση που έχω τέλος πάντων συσσωρευμένη σαν εμπειρία γνωσιακή, γνωστική τέλος πάντων, να τη μεταφέρω στους φοιτητές. Αυτός δεν είναι ο στόχος. Απλά εσείς μου φέρνετε καινούργια εργαλεία ψηφιακά, φαντάζομαι. Αυτό δεν είναι? Ναι, ότι ουσιαστικά... Όχι απαραίτητα, κύριε Σταματόπουλο, όχι απαραίτητα ψηφιακά. Μπορεί να είναι και γνωσιακά. Κοτσιφάκος. Εντάξει, μην μπολώνεστε στο ψηφιακό. Το ψηφιακό είναι μια εκδοχή της πραγματικότητας. Υπάρχει και άλλη πραγματικότητα. Συγγνώμη, παρακαλώ πολύ, βοηθήστε μας λίγο. Εγώ κάνω, ας πούμε, διεθνή οικονομικά. Λέω πώς θα περάσει η έννοια, ας πούμε, αυτή στους φοιτητές. Συγγνώμη, παρεμβαίνω. Αν είχαν ολοκληρωθεί οι εισηγήσεις οι άλλες, ίσως είχατε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα σε αυτά τα ερωτήματα. Και συγγνώμη, κυρία Κωνσταντουλάκη, που παρενέβηκα. Αλλά όχι, απλά θα ήθελα να δώσω και το λόγο στον κύριο Πιεράκο. Θα απαντηθούν εμείς, κύριε Σταματόπουλε, μια ανωτελεία. Έχουμε ανθρωπολογική προσέγγιση για το πώς λειτουργεί το ψηφιακό. Οπότε δεν θα απολωθούμε στο ψηφιακό σε καμία περίπτωση. Και σας το λέει ένας full ηλεκτρονικός αυτός, έτσι. Οπότε αφήστε τις εξηγήσεις να σας εξηγήσουν την ανθρωπολογική διάσταση, το human per machine inspection δηλαδή, παρά ένας ακόμα διαχειριστής εργαλείων ή εξουσίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την δημιουργική σας παρέμβαση. Ευχαριστούμε τον κύριο Κοτσιφάκο. Να ακούσουμε λίγο τον κύριο Πιεράκο που έχει σηκώσει χέρι. Παρακαλώ. Ναι, αυτό ακριβώς ήθελα να πω, αυτό που είπε ο κύριος Κοτσιφάκος. Κυρίως είναι η μεθοδολογία στο πώς θα μεταφέρω ή πώς θα κάνω κάτι το οποίο έχω να το πω απλά, μέσα στην αντίληψή μου, πώς θα το μεταφέρω και θα το κάνω κατανοητό σε κάποιον άλλον, ο οποίος ενδεχομένως να είναι στο ίδιο ή να μην είναι στο ίδιο περιβάλλον ή στην ίδια αντίληψη με μένα, άρα να κάνω κάτι κατανοητό. Οπότε ξεκινάμε πρώτα απ' όλα από τη μεθοδολογία στο πώς θα μεταφέρω κάτι. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Αλλά όπως είπε και ο κύριος Κοτσιφάκος, ας τα ακούσουμε όλα αυτά και ας πάμε στη συνέχεια για να έχουμε και λίγο το χρόνο να τα συνδυάσουμε, γιατί νομίζω οι παρουσίασεις είναι αλληλοσυμπληρώμενες και η μία απαντάει στην άλλη. Ωραία. Οπότε δεν μιλάω ακόμα, πάμε στο τέλος. Ωραία, νομίζω είναι καλύτερα, γιατί και εγώ πολλά από αυτά, νομίζω είχα μια καλύτερη αντίληψη όταν απλά διάβασα έστω όλες τις περιλήψεις και περιμένω να τα ακούσω όλα για να τα συνδέσω. Θα ήθελα λοιπόν σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω πολύ την κυρία Ριγοπούλη και μάλιστα